Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε το Gradient Tool για να δημιουργήσουμε ενδιαφέρον όμορφα φόντα για να τα χρησιμοποιήσουμε για βάση των έργων μας ή για να στολίσουμε μια φωτογραφία μας ως κάδρο, είτε τέλος πάντων υπάρχουν χιλιάδες χρήσεις που μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτή την τεχνική. Οπότε ξεκινάμε με ένα λευκό καμβά. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι θα ανοίξουμε ένα καινούριο layer πάνω από αυτό το λευκό καμβά, πατώντας το εικονίδιο εδώ για το καινούριο layer. Ωραία. Θα επιλέξουμε ένα χρώμα της αρεσκίας μας, ένα φούξια για μένα. Επιλέγουμε το εργαλείο Gradient, το οποίο βρίσκεται στο κουβαδάκι, το πρώτο εργαλείο στο κουβαδάκι, Gradient Tool. Η συντόμευση του είναι το γράμμα G. Λοιπόν, ανεβαίνουμε στη λωρίδα ρυθμίσεων και προσέχουμε να είναι επιλεγμένο το Gradient, το οποίο πάει από το χρώμα που επιλέξαμε μέχρι τη διαφάνεια και όχι από το χρώμα που επιλέξαμε και να μειγνύεται με λευκό. Είναι αυτή εδώ η επιλογή, από το φούξια στη διαφάνεια. Ωραία. Επιλέγουμε το Radial Gradient, αυτό εδώ, και στο Mode επιλέγουμε το Difference και ξεκινάμε από όποιο σημείο θα θέλαμε και δημιουργούμε, τραβάμε γραμμές με το ποντίκι μας και δημιουργούμε διάφορα σχέδια μέχρι να ικανοποιηθούμε με το αποτέλεσμα. Μπορεί να είναι μικρά, μπορεί να είναι μεγάλα. Όπως βλέπετε εδώ. Ωραία, τώρα θα επιλέξουμε το εργαλείο, το Type Tool, για να προσθέσουμε ένα κείμενο. Επιλέγουμε το Move Tool και φέρνουμε το κείμενό μας περίπου στη μέση και τώρα κάνουμε ένα αντίγραφο του αρχικού μας σχεδίου με Ctrl και J, πατώντας το Ctrl και το J ή δεξί κλικ και Duplicate Layer. Okay. Το ανεβάζουμε το καινούριο layer πάνω από το κείμενό μας, θα εξαφανιστεί για λίγο, έχει καθίσει πάνω από το κείμενό μας, και κλείνουμε το ματάκι του αρχικού μας σχεδίου για να γίνει προσωρινά αόρατο. Λοιπόν, τώρα τι θέλουμε? Θέλουμε να βάλουμε αυτό εδώ το σχέδιο μέσα στα γράμματα καθεαυτού, και αυτό γίνεται κάνοντας δεξί κλικ στο layer και πατώντας το Create Clipping Mask. Οπότε κατευθείαν το αντίγραφο του σχεδίου μας έχει μπει μέσα στα γράμματα καθεαυτού, και σε αυτό το σημείο μπορούμε να επεξεργαστούμε παρατέρω προσθέτοντας άλλα χρώματα το κείμενό μας. Παραδείγματος χάρη, ας βάλουμε λίγο λαχανί, ναι, ok.
Παίρνουμε πάλι το Gradient Tool. Σε διάφορα σημεία παίζουμε τα γράμματα και ανοίγουμε το φόντο μας πάλι, το κάνουμε ορατό. Κατεβάζουμε λίγο τη διαφάνεια του φόντου, του αρχικού. Και αν επιθυμούμε, επιλέγοντας τη λέξη που έχουμε γράψει, πηγαίνουμε στα Blending Options, επιλέγουμε το Stroke, του δίνουμε ένα περίγραμμα σε ό,τι χρώμα επιθυμούμε, για να δούμε πώς φαίνεται το φούξια. Okay. Προτιμώ μάλλον το μαύρο. Okay. Το μέγεθος το καθορίζουμε εννοείται από το size, κάπου εκεί. Okay. Και κάπου εδώ θα σας πω ότι αυτή η μέθοδος είναι, άσχετα αν εγώ έχω προσθέσει ένα κείμενο από πάνω κτλ. Αν πειραματιστείτε με χρώματα αρκετά και με τα διάφορα gradients εδώ πέρα, μπορείτε να φτιάξετε πάρα πολύ ενδιαφέρον φόντα για τα έργα σας. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.